Αλμπιόλ. Αντριάνο. Γκουαΐν. Κακά. Γκουαΐν. Δεν βρίσκονται εύκολα. Τώρα είναι μεγάλη ευκαιρία για αντεπίθεση. Θα δοκιμάσει. Ιδανικό ξεκίνημα με ένα πολύ γρήγορο γκολ. Όσο καλύτερο ενώ συσκέπτεται. Σε σήκωσε όλη την παιχνίδα. Τους πέρασε όλους σαν να μην υπήρχαν και νίκησε με μεγάλη άμεση στον πολιτικό. Οι παροί αρχίζουν και χάνουν την υπομονή τους. Μαρσέλο. Κακά. Κριστιάνο Ρονάλντο. Προσπαθεί να απλώσει το παιχνίδι. Κόπηκε εύκολα. Ο αμυντικός έδειξε ωραία τη σέντρα και η μπάλα κατέληξε κόρνερ. Θα παλέψουν για αυτή την περιοχή. Μέση. Έκοψε. Σεϊντού Κεϊτά. Πέπε. Ωραία άμυνα. Σεϊντού Κεϊτά. Η αντεπίθεση ξεκινάει. Τώρα έχει την ευκαιρία να σκοράει. Για να είναι δίκης, ο Παναγιώτας μπορεί να πει τελευταία στιγμή και δεν ήταν πολύ καλά. Έδωξε το άλλο. Σέργκιο Μπουσκέτς. Διάβασε καλά και έκοψε τη φάση. Σεϊντού Κεϊτά. Αντριάνο. Όχι, αυτή δεν πέφτει. Απομένουν κάτι παραπάνω από 15 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ντάνιελ Άλβες. Μέση. Σεϊντού Κεϊτά. Βγήκε στην περιοχή. Και σκόρα! Είναι δύο γκολ μπροστά. Απέβαλαν το άνθρωπο από το παγός και τον προπονητή. Ωραία συνεργασία με τέλειο συγχρονισμό. Η συνέχεια ήταν εύκολη. Πέπε. Κριστιάνο Ρονάλντο. Τον βρίσκει πολύ ωραία. Σίγουρα αναρωτιούνται τι πρέπει να κάνουν για να νικήσουν αυτόν τον πραγματοφύλακα σήμερα. Ραούλ Αλμπιόλ. Καλή επέμβαση. Κάνει μια ψηλή προωθημένη παλιά. Θα βρει στόχο. Βρήκε ελεύθερο σουτ, αλλά δεν το αξιοποίησε. Αντριάνο. Πήρε την παράδειση. Μία επιλογή στη μεγάλη περιοχή. Απομένουν μόλις 5 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Διάβασε καλά και έκοψε τη φάση. Ιμπραήμοβιτς. Κριστιάνο Ρονάλντο. Βάντερ Φαρ. Μέση. Οι καθυστερήσεις θα είναι μόλις 1 λεπτό. Έκανε μια πολύ καλή προσπάθεια για να σταματήσει την επίθεση. Τσάβι Αλόνσο. Τέλος, σε ένα συναρπαστικό πρώτο μέρος. Εκεί και το δεύτερο να είναι ανάλογο. Παρά το γεγονός ότι προηγούνται στο σκορ, δεν έχουν και την πιο ορθολογική ανάπτυξη. Οι οπαδοί τους θα θέλουν να ανοίξουν λίγο το παιχνίδι τους. Σίγουρα να αποκτήσουν λίγο μεγαλύτερο πλέον.
με την έκβαση ενός συναρπαστικού αγώνα. Και Σέργκιο Μπουσκέτς. Ωραία κίνηση χωρίς την μπάλα. Ευκαιρία στην περιοχή. Σεϊντού Κεϊτά. Σέργκιο Μπουσκέτς. Ντάνιελ Άλβες. Μέση. Σεϊντού Κεϊτά. Θα δοκιμάσει. Καλή βοηθακά. Τι θα κάνει τώρα? Ο τερματοφύλακας έδιωξε την μπάλα στο κόρνο. Σε εκείνον τον σκόπο στην μικρή περιοχή. Εδώ έχουμε καλή ευκαιρία για σέντρα. Είναι πολλοί συμπαίκτες μέσα στην περιοχή. Σωτήρια επέμβαση. Αυτή είναι η απόκριση. Έχουν άλλη μία ευθύνη. Αυτή είναι η πρώτη αλλαγή που θα κάνουν σήμερα. Δεν είναι το παιχνίδι και δεν μπορεί να έχει παράπονο γι' αυτό. Δεν βρέθηκε στην καλύτερη μέρα του. Και τώρα Σέργκιο Μπουσκέτς. Ντάνιελ Άλβες. Xavi. Μέση. Βίλια. Κατάφερε να περάσει την πάσα. Ραούλ Αλμπιόλ. Πέπε. Δεν παράτησε την μπάλα. Για να δούμε αν θα σκοράρει. Ο τερματοφύλακας βρίσκονται στην περιοχή. Η φοβερή άμυνα έκοψε την επίθεση. Βγάζει μια καλή σέντρα. Αυτό θα βγει out. Και Xavi. Βίλια. Και σουτάρει από εκεί. Xavi. Ακούγεται το σφύριγμα της λήξης. Μια εξαιρετική απόδοση εδώ σήμερα. Και ο προπονητής θα πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από χαρούμενο μετά από μια τέτοια άξια νίκη. Πάντα είναι πρόβλημα το ποδόσφαιρο οι συνεχόμενες νίκες και μάλλον θέλουν να συνεχίσουν έτσι για όσο περισσότερο γίνεται, αν μείνουν προβιωμένοι. Ποτέ δεν είναι βαρετό ένα παιχνίδι παρά το σκορ.